Μετρά την πρόθεση ψήφου, κυρίες και κύριοι, στις εκλογές της 7ης Ιουλίου. Και εδώ έχουμε Νέα Δημοκρατία 31,6, ΣΥΡΙΖΑ 24,2, έχουμε μία διαφορά στην πρόθεση 7,4 μονάδες, Κίνημα Αλλαγής 6,2, Κομμουνιστικό Κόμμα 4,2, Χρυσή Αυγή 3,3, Ελληνική Λύση 2,8, Μέρα 25 3,7, Πλεύση Ελευθερίας 1,4, Ένωση Κεντρών 1,8, άλλο κόμμα 3%, αναποφάσιστη στο 9,1, μεσοσταθμική διαφορά, λοιπόν, κύριε Φαναρά, 7,4. Πάμε να δούμε την εκτίμηση ψήφου τώρα, παρακαλώ, για τις επερχόμενες εκλογές. Έχουμε λοιπόν τη Νέα Δημοκρατία από 41,4 ως 35,8%, 35,8 ως 41,4, τον ΣΥΡΙΖΑ από 26,6 ως 31,8, εδώ έχουμε το Κίνημα Αλλαγής στην τρίτη θέση από 6 έως 9%, το Κομμουνιστικό Κόμμα από 3,9 ως 6,5%, την Χρυσή Αυγή από 2,9 ως 5,1, την Ελληνική Λύση από 2,4 ως 4,4, την Μέρα 25 από 3,3 ως 5,7, την Πλεύση Ελευθερίας από 1 ως 2,4. Την Ένωση Κεντρών από 1,2 ως 2,8%. Τη Δημιουργία ξανά 0,6 ως 1,8. Άλλο κόμμα 1,8 ως 3,6. Πριν κάνετε το σχόλιο σας, θέλω να δούμε και τις μεσοσταθμικές τιμές αυτής της εκτίμησης, οι οποίες βεβαίως έχουν και το στατιστικό λάθος μέσα, να το τονίσουμε αυτό. Έτσι, οι μεσοσταθμικές τιμές λοιπόν δίνουν τη Νέα Δημοκρατία στο 38,6, τον ΣΥΡΙΖΑ στο 29,2, εδώ αν τα μετράω σωστά είναι μια διαφορά 9,4 μονάδες, το Κίνημα Αλλαγής στο 7,5, το Κομμουνιστικό Κόμμα στο 5,2, την Χρυσή Αυγή στο 4, την Ελληνική Λύση στο 3,4, την Μέρα 25 στο 4,5, άρα έχουμε μια επτακομματική βουλή με βάση αυτήν την εκτίμηση, την Πλεύση Ελευθερίας στο 1,7, την Ένωση Κεντρών στο 2, την Δημιουργία ξανά στο 1,2, άλλο κόμμα 2,7. Μία διαφορά λοιπόν στις 9,4 μονάδες και επτακομματική βουλή, κύριε Φαναρά. Ναι. Παρακαλώ την εκτίμηση για τις έδρες. Και εδώ έχουμε τη Νέα Δημοκρατία 155 έδρες, το ΣΥΡΙΖΑ 79, το Κίνημα Αλλαγής 20 έδρες, το Κομμουνιστικό Κόμμα 14, τη Μέρα 25 12, την Χρυσή Αυγή 11 και την Ελληνική Λύση 9. Έχουμε νίκη της Νέας Δημοκρατίας με αυτοδυναμία κοντά στο όριο.